Πριν δύο μέρες, ένα εργοδοτικό έγκλημα στέρισε τη ζωή σε έναν ακόμα εργάτη στην αφιοεπισκευαστική ζώνη του Περάματος. Μεγαλοξενοδόχοι απειλούν με ρήτρα 5.000 ευρώ αν υπάλληλός τους παραιτηθεί από το κάτεργό τους. Έτσι αποκαλύπτονται τα γκέτο της καπιταλιστικής ανάπτυξης που κόμματα και κυβερνήσεις του κεφαλαίου φιλελεύθερες και σοσιαλδημοκρατικές προωθούν. Η σταθερότητα, ανταγωνιστικότητα, βιωσιμότητα που ευαγγελίζεται η έκθεση σημαίνουν σε πάνω από το 50% των κρατών μελών κατάργηση συλλογικών συμβάσεων εργασίας, καθορισμός του μισθού με υπουργική απόφαση, περιορισμός συνδικαλιστικής δράσης και δικαιώματος στην απεργία που σημαδεύουν τη στρατηγική της Ευρωπαϊκής Ένωσης. Σημαίνουν αποψήλωση επιθεωρήσεων εργασίας από ουσιαστικές αρμοδιότητες ελέγχου και επιβολής κυρώσεων, υποστελέχωση και εγκατάλειψη, όπως συνέβη στην Ελλάδα κατά τα πρότυπα της Ευρωπαϊκής Αρχής. Οι εργαζόμενοι, κόντρα στα ευρωενωσιακά κηρύγματα ταξικής συνεργασίας, να βαδίσουν στο δρόμο της σύγκρουσης με το σάπιο σύστημα που βάζει τη ζωή τους στο ζύγι της κερδοφορίας των ομίλων. Να ενισχύσουν το ΚΚΕ, τον δοκιμασμένο και σταθερό στήριγμά τους, στην πάλη για τα σύγχρονα δικαιώματα για την κατάργηση όλων των αντεργατικών νόμων.